Καγε, τον αρχαίον καλός, αναμορφώσαστε. Ευλογητός. Συν Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον ο Θεός τους δούλους σου και κατάταξον αυτούς εν παραδείσου. Ονείο της Επανάστασης του 1821. Ο μύθος του μαρμαρωμένου βασιλιά, που είχε γίνει ιδέα, που είχε γίνει πίστη, που είχε γίνει ελπίδα, έχει συντηρήσει 400 ολόκληρα χρόνια το όνειρο της εθνεγερσίας των σκλαβωμένων Ελλήνων. Ο Ρήγας Φεραίος με τους επαναστατικούς του στίχους «Ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά» έχει βοηθήσει όλους τους Έλληνες να ενστερνιστούν την ιδέα ότι έφτασε η στιγμή που θα έπρεπε να πάρουν την τύχη στα χέρια τους. Η Φιλική Εταιρεία έχει μοιήσει στην Επανάσταση πολλούς και μεταξύ αυτών τον Παπαφλέσσα και τον Χριστόδουλο Μέξη Υποριώτη. Στην Ιωνία και συγκεκριμένα στη Σμύρνη και στις Κηδονιές του σημερινού Αϊβαλή ζει περίπου 15.000 ελληνικός πληθυσμός που με την εξυπνάδα του και την εργατικότητά του έχει προκόψει. Η Φιλική Εταιρεία, γνωρίζοντας τη φλόγα τους να δουν την Ελλάδα ελεύθερη, στέλνει τον Παπαφλέσσα και με πύρινα λόγια που ριζώνουν στην καρδιά τους, τους προτρέπει να στείλουν στη σκλαβωμένη πατρίδα μπαρούτι και μολύβι για τα φυσέκια των αγωνιστών. Ατσαλώστε τα μπράτσα σας, αδέλφια! Ετοιμαστείτε! Η νύχτα τελειώνει. Είμαστε κοντά στην Ανάσταση. Είμαστε λίγο πριν ροδίσει η αυγή. Του Παπαφλέσσα τους γοητεύει και αυτοί, ανταποκρινόμενοι στο κάλεσμά του, αγοράζουν το πολύτιμο φορτίο που ήταν μολύβι χιτών, εισβόλια 300 σοκάδες άραξε λοιπόν κάπως απόμερα για να μην προκαλεί το άγρυπνο μάτι του Τούρκου και μέσα στο σκοτάδι 50 ηλιοψημένα παλικάρια του Νικηταρά και άλλα τόσα του Παπαφλέσσα έχουν έρθει εδώ προφυλαχτά με καμιά εκατοστή μουλάρια να παραλάβουν τα μπαρουτόβολα. Να και ο αρχηγός τους, ο αδελφός του Παπαφλέσσα, ο Νικήτας Φλέσσας και στο πλευρό του ο Παναγιώτης Σπύρου, ο Κωνσταντίνος Κουμούτσος, ο Αθανάσιος Μουτσούλας, ο Ανδρέας Δήμου, ο Βασίλης Δρούγας, ο Παναγιώτης Τσόλκας, ο Αθανάσιος Μάλαμας και πίσω ολάκερο ασκέρι από γεροδεμένα παλικάρια. Κατεβαίνουν το μονοπάτι που οδηγεί στη θάλασσα. Να και οι μανιάτες που έχουν επομιστεί την εκφόρτωση του πολύτιμου φορτίου και μεταφέρουν σβέλτα στη στεριά τα βαρέλια με τον μπαρούτι με κάθε μυστικότητα και προσοχή, αψηφώντας τον κίνδυνο. Μέρες τώρα είχαν αφήσει να διαρρεύσει η φήμη στους Τούρκους ότι τάχατε στο καΐκι που θα έριχνε άγκυρα στο αλμυρό
θα έφερνε άλλα χιλιάδες και τα τυροκομιά τους. Η στιγμή είναι συγκινητική. Συναντιούνται, αγκαλιάζονται, φιλιούνται και βοηθάνε να φορτωθούν στα μουλάρια τα βαρέλια με τα μπαρουτόπουλα. Όλοι σαν ένας άνθρωπος, με μια ψυχή και πίστη στο Θεό, ορκίζονται να ελευθερώσουν τις φορμίες.